Γεια σας κυρίες και κύριοι, είμαι ο Φάκης και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Όπως βλέπετε τον τίτλο. Ναι, θα σας δείξω 4 παιχνίδια κρυφά στο κινητά σας που μπορείτε να παίξετε αν δεν έχετε καθόλου αποθηκευτικό χώρο και θέλετε να παίξετε ένα παιχνίδι. Το πρώτο πρέπει να βγάλουμε το ίντερνετ, το έχω βγάλει, και να πάμε στο Chrome, το Google Chrome. Και αν θα σας βγάλει κατευθείαν το instantο σύνδεσης και θα σας βγάλει το Google, θα γράψετε, πληκτρολογήσετε κάτι ό,τι να είναι, μετάβαση, και θα σας βγάλει. Όπως βλέπετε υπάρχει ένας μικρός φίλος μας, ο δεινόσαυρος. Αν τον πατήσετε μια φορά, θα παίξετε ένα ωραίο παιχνίδι που πηδάει αυτός ο δεινόσαυρος κάκτους. Όπως βλέπετε θα είναι και πάρα πολύ καλός. Ναι. Πάμε στο επόμενο. Στο επόμενο θα χρειαστεί να πάτε στις ρυθμίσεις του κινητού και να πάτε τέρμα κάτω που θα λέει πληροφορίες συσκευής. Το πατάτε και θα δείτε ένα που λέει έκδοση Android. Το πατάτε πάρα πολλές φορές και σας βγάζει ένα lollipop. Το πατάτε και αλλάζει χρώματα, τι χρώματα θέλετε. Και αν το πατήσετε πατημένο θα παίξετε ένα παιχνίδι τύπου Flappy Bird με το logo της Microsoft, που είναι πάρα πολύ δύσκολο, πιο δύσκολο από το Flappy Bird, και έχει γλυφιτζούρια και δεν μπορώ να περάσω ούτε ένα. Πάμε στο επόμενο. Για το επόμενο θα χρειαστεί να πάτε στο Messenger σε έναν φίλο σας, να πάτε στα emojis και να βρείτε την μπάλα του μπάσκετ. Τη στέλνετε και την πατάτε και σας βγάζει ένα παιχνίδι μπάσκετ. Πρέπει να την πατήσετε μία φορά και πρέπει να βάλετε καλάθι. Όπως βλέπετε η μπασκέτα δεν έχει διχτάκι. Τέλος πάντων, έχω βάλει ένα μόνο. Αρέσει αυτό το παιχνίδι, το παίζω συχνά. Πάμε στο επόμενο. Στο τελευταίο μας θα χρειαστείτε πάλι να πάτε στο Messenger, να πατήσετε την μπάλα ποδοσφαίρου, να τη στείλετε και να την πατήσετε πάλι. Και τώρα θα παίξετε ένα παιχνίδι που πρέπει να πατάτε την μπάλα και να μην πέσει κάτω. Πολύ δύσκολο παιχνίδι. Δηλαδή να πατήσει μετά από 2 φορές κάνει τρέλες. 4. Σε μπερδεύουν λίγο οι φατσούλες που δείχνει. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά, για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, κάντε subscribe στο κανάλι μου. Αυτά και αυτά. Bye.